καταρχήν να δώσω συγχαρητήρια στους παίκτες των δύο ομάδων, γιατί σε ένα παιχνίδι πρεμιέρας που και οι δύο ομάδες ήταν νευρικές, σίγουρα η κάθε μια έβλεπε το παιχνίδι από, το δικό της, από τη δική της οπτική γωνία, μπόρεσαν και παρουσίασαν, πιστεύω, κατά διαστήματα πολύ ποιοτικό μπάσκετ. Να δώσω ιδιαίτερες συγχαρητήρια στα παιδιά τα δικά μας, γιατί το ζητούμενο που ήταν η νίκη με μια ομάδα η οποία δημοσιογραφικά μπορεί να έμοιαζε εύκολη, ουσιαστικά για μένα ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Και οι λόγοι που ήταν δύσκολοι είναι γιατί έχει ένα εξαιρετικό προπονητή, έχει ένα ρόστερ πάρα πολύ αξιόλογο, με νεαρά παιδιά, με τον Κοθρά ο οποίος είναι ο αρχηγός παρέας και με την Άβρα, όσο και ομάδα είναι στη Β' Εθνική, ένα νεαρή ομάδα, την Άβρα της Α2 με εμπειρίες του συλλόγου από την Α2, που σημαίνει ότι ο βαθμός δυσκολίας ήταν πολύ δύσκολος. Εμείς κρατάμε στο συγκεκριμένο παιχνίδι τη νίκη, που ήταν το ζητούμενο για μας. Σε ένα παιχνίδι που ξαναλέω το περίμενα πριν ότι θα είναι πολύ δύσκολο. Κρατάμε κάποια καλά διαστήματα, βλέπουμε τα λάθη που κάναμε ώστε να τα διορθώσουμε και από εκεί και πέρα κοιτάμε το επόμενο παιχνίδι. Το πρώτο επίσημο παιχνίδι, coach, έμεινε ικανοποιημένος από το σύνολο της ομάδας, μιας και κατά του ύψη έχει αλλάξει το ρόλο. Έμεινε ικανοποιημένος από την προσπάθεια των παιδιών, έμεινε ικανοποιημένος από τη θέλησή τους για την νίκη και όπως πολύ σωστά είπε Δαμιανέ, η ομάδα είναι καινούρια. Θέλει χρόνο για να δέσει και θα δέσει μόνο μέσα από τα επίσημα παιχνίδια. Ό,τι έχουμε κάνει στα φιλικά, πετύχαμε κάποιες πολύ μεγάλες νίκες, όπως είχαμε πει και προχθές, είναι δημοσιογραφικές. Από εδώ και πέρα μετράνε ουσιαστικές νίκες. Οι νίκες που είναι μέσα στο παρκέ στις αγωνιστικές. Και το ζητούμενο για μας σήμερα ήταν η νίκη, και από τη στιγμή που ήρθε η νίκη, είμαστε όλοι ικανοποιημένοι. Τα αποτελέσματα όμως, κόουτς, ωστόσο, έχουν δείξει ότι η ομάδα έχει μονταριστεί σε ένα πολύ καλό βαθμό για εσάς, παρά το γεγονός ότι φύγανε κάποια παιδιά και κάποια άλλα ήρθαν. Είπατε λίγο πριν σημαντικές νίκες και σε φιλικό επίπεδο, αλλά και μια εντυπωσιακή νίκη σήμερα απέναντι σε έναν αντίπαλο που ήταν στην ανώτερη κατηγορία πέρσι. Ξαναλέω ότι από τη στιγμή που θέλουμε να κοιτάμε ψηλά και δεν κρυβόμαστε πίσω στο δάχτυλό μας, νομίζω θα είναι κρίμα να. Θα κορδεύουμε τον εαυτό μας αν πούμε ότι δεν κοιτάμε ψηλά. Κοιτάμε από εδώ και πέρα τα παιχνίδια ένα-ένα και κοιτάμε τις επιτυχίες, τις νίκες. Τα επίσημα παιχνίδια με τα φιλικά δεν έχουν καμία σχέση. Βγάλαμε συμπεράσματα, είδαμε τι γίνεται, αλλά τα επίσημα είναι άλλα παιχνίδια. Τη Βέρεια τη κερδίσαμε 19 πόντους μέσα στη Βέρεια. Δεν λέει τίποτα αυτό το πράγμα. Για μένα δεν λέει τίποτα αυτό. Σήμερα ήταν ένα τελείως διαφορετικό παιχνίδι. Και αν δεν είμαστε συγκεντρωμένοι σε συγκεκριμένα σημεία του παιχνιδιού, ενδεχομένως να κινδυνεύαμε όπως κινδυνεύσαμε. Ξαναλέω, το ζητούμενο για μας ήταν σήμερα στην πρεμιέρα σε ένα παιχνίδι που έπρεπε να κερδίσουμε οπωσδήποτε η νίκη. Αυτό κρατάμε, κοιτάμε τα λάθη που κάναμε, τα διορθώσουμε, έχουμε μια εβδομάδα μπροστά μας να δουλέψουμε και πάμε στο στρατόνι να διεκδικήσουμε άλλη μια επιτυχία. Καταρχάς, συγχαρητήρια στην Καστοριά, συγχαρητήρια στον κόουτς του Σούλιο για την νίκη που είναι δίκαιη. Επίσης, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την φιλοξενία που είναι υποδειγματική και θα ανταποδώσουμε με τον ίδιο τρόπο. Τώρα, σε σχέση με αυτά που είπατε, θέλοντας και μη μετά τον υποβιβασμό από την Α2, εγώ θα σας πω αυτό που λέω πάντα όμως, ότι γιατί πολλοί μου το λένε αυτό, ο Φίλιππος μπορεί πέρυσι να έπεσε αλλά σώθηκε. Και όταν λέω σώθηκε, εννοώ ότι δεν διαλύθηκε η ομάδα. Γιατί πριν την έναρξη της περσινής Α2 υπήρχε το φάσμα της διάλυσης. Επομένως, το ότι έπαιξε, το ότι αγωνίστηκε μέχρι τέλος για την παραμονή ήταν σωτηρία. Φέτος έγινε ανανέωση, είναι νέα τα παιδιά. Είχαμε καλό πρόσωπο σήμερα στο παιχνίδι. Νομίζω ότι δίκαια, όπως είπα, χάσαμε. Να έχουμε υπόψη μας ότι το άγχος βαρύνει το γηπεδούχο και το ξέραμε αυτό, ποντάραμε και σε αυτό, στο άγχος του γηπεδούχου. Εμείς δεν είχαμε τίποτα να χάσουμε και να σας προλάβω να σας πω ότι ο στόχος μας είναι να κερδίσουμε τον Πειραιϊκό. Αυτός είναι ο στόχος μας, να κερδίσουμε τον Πειραιϊκό, όπως το λέω. Ούτε να κερδίσουμε τον Πειραιϊκό. Τώρα ό,τι άλλο θέλετε στη διάθεσή σας. Υπολογίζω ότι η έδρα σας ήταν η δύναμή σας, κόντς, σύμφωνα με αυτά που λέτε. Εκεί ποντάρουμε φέτος.
Θα πάρουμε τα παιχνίδια στην έδρα μας. Θα το δούμε. Ούτε τα παιχνίδια, ούτε το παιχνίδι με τον Πειραιγό. Γιατί δώσε ιδιαίτερη σημασία αυτό. Γιατί είναι το επόμενο παιχνίδι. Είναι το πρώτο εντός έδρας. Παιχνίδι, αυτό είναι έτσι. Και πρέπει να ξεκινήσουμε από κάπου. Έξω ήρθαμε εδώ στην Καστοριά. Η Καστοριά είναι πιο ποιοτική ομάδα από εμάς. Αυτό δεν σημαίνει ότι η Καστοριά είχε κερδίσει πριν φτάσουμε στη Γοζάνη. Όχι, ήρθαμε να κερδίσουμε. Δεν το καταφέραμε. Πρέπει να κερδίσουμε το επόμενο παιχνίδι. Δεν χρειάζεται να... Σίγουρα δεν έχουμε δυναμικότητα μεγάλη, αλλά σίγουρα έχουμε ενθουσιασμό, έχουμε οικογένεια και εγώ είπα και στα παιδιά για την τιμή και τη δόξα. Τι δεν πήγε καλά σήμερα, πιστεύω, η δική σας τιμή. Η άμυνα στο δεύτερο δεκάλεπτο, που ήταν πολύ μαλακή, και νομίζω ότι είχαμε ευκαιρία κάποια σουτ να βάλουμε, γιατί έχουμε ένα, πιστεύω, παίκτη όπως είναι ο Κουθράς, ο οποίος, να τολμήσω να πω ότι αν τον είχα τα προηγούμενα χρόνια, δεν θα ήμασταν τώρα στη Β' Εθνική, θα ήμασταν ακόμα στην Α2, ο οποίος δίνει τη δυνατότητα στην υπόλοιπη ομάδα να βρει χώρο και τρόπο επίθεσης. Τώρα θέλουμε να πιστεύουμε με τη δουλειά ότι θα βρούμε τον τρόπο να κερδίσουμε το επόμενο παιχνίδι. Καταρχήν να ευχηθώ καλή χρονιά σε όλα τα παιδιά, υγεία να έχουμε. Η στόχη της ομάδας είναι να κερδίζει κάθε παιχνίδι. Εμφανιστήκαμε αρκετά καλοί στη μεγαλύτερη διάρκεια του παιχνιδιού και σε διαστήματα που κατάφερε η ομάδα του Φίλιππου να ξεφύγει, μπορέσαμε να ανταποκριθήκαμε συγκεντρωμένοι και πήραμε το ρόλο φύλλα αγώνα. Είναι μια ομάδα βέβαια νεαρής ηλικίας αποτελούμενη, ωστόσο μια ομάδα που είχε και έμπειρος παίκτης και κατάφερε να σε δυσκολέψει. Ναι, ο Φίλιππος είναι μια πολύ καλή ομάδα, με, όπως είπες, νεαρούς παίκτες, οι οποίοι έχουν ενέργεια, το βγάζουν αυτό στο γήπεδο, και όπως είπα, σε αρκετά σημεία μας δυσκολέψανε. Άρα η πρώτη νίκη της Καστοριάς έρθει με δύσκολο τρόπο και όχι με την διαφορά των πόντων που δείχνει ο Πανός Πίνακας. Βέβαια. Είναι μια πρεμιέρα, είναι πρώτο παιχνίδι και κανένα παιχνίδι, καμία πρώτη αγωνιστική δεν είναι εύκολη. Σίγουρα ήταν ένα δύσκολο μάτς. Ήταν πρεμιέρα του πρωταθλήματος. Όπως και να έχει, η πρεμιέρα κρύβει παγίδες. Το άγχος το έχει ο γηπεδούχος και όχι ο φιλοξενούμενος. Αντιμετωπίσαμε μια ομάδα η οποία έχει πολύ ενθουσιασμό από έναν έμπειρο προπονητή που ξέρει τα κατατόπια της κατηγορίας και γενικά των κατηγοριών. Εμείς από την αρχή δείξαμε ότι το θέλουμε περισσότερο το παιχνίδι. Είχαμε κάποια κενά διαστήματα στο μάτς, που αυτό είναι φυσιολογικό λόγω ότι είναι αρχή της σεζόν. Σημασία όμως έχουν οι δύο βαθμοί. Και όσο παίρνεις τους δύο βαθμούς, σιγά σιγά θα αποκτάς αυτοπεποίθηση και είναι θέμα χρόνου να παίζεις ακόμα καλύτερα. Ο Φίλιππος το πάλεψε το παιχνίδι. Δύο φορές φύγαμε με διαφορά. Εν τούτης κατάφερε και το έφερε κοντά. Απλά είχαμε λίγο καλύτερη επιθετική πολυφωνία, πιστεύω, σε σχέση με τον Φίλιππο. Και κάποια καλά πεντάλεπτα αμυντικά και επιθετικά μας δώσαν την νίκη. Κάτι δεν μπορώ να πω το περιμέναμε, γιατί είπαμε ότι θα το παλέψουμε. Θέλουμε να παλέψουμε όλα τα μάτς. Σίγουρα είμαστε μια νέα ομάδα. Αλλά πάνω απ' όλα είμαστε οικογένεια. Δηλαδή αυτό δείξαμε. Στις πρώτες εβδομάδες δείξαμε ότι είμαστε δεμένοι. Σαν μια οικογένεια είμαστε όλοι για έναν και ένας για όλους. Προφανώς παίξαμε μια ομάδα η οποία είχε ένα καλύτερο σύνολο. Αλλά δεν το βάλαμε καθόλου κάτω. Τρεις φορές, δεν θυμάμαι, ή τέσσερις, αν φύγαν στο διψήφιο στους πόντους. Προσπαθήσαμε, ξαναφτάσαμε, παλεύουμε. Τουλάχιστον δείξαμε βασικά σήμερα ότι θα παλεύουμε. Ότι είμαστε εδώ και παλεύουμε. Ο στόχος στη φετινή κατηγορία. Γιατί κακά τα ψέματα, ο Φίλιππος είναι μια ιστορική ομάδα. Φέτος υποβιβάστηκε στην Β' Εθνική. Μια Β' Εθνική βέβαια που έχει δυνατές ομάδες και θα θέλαμε να ξέρουμε ποιοι είναι οι στόχοι. Σίγουρα η στόχη είναι, βασικός στόχος είναι η παραμονή. Από εκεί και πέρα ό,τι άλλο έρθει είναι καλοδεχούμενο. Παλεύουμε για όλα, για τα πάντα. Δεν μπορώ να πω ότι πάμε για άνοδο ή ότι απλά θέλουμε την παραμονή. Κάθε μάτς ξεχωριστό, κάθε μάτς θέλουμε να νικάμε. Αυτό.